Καλησπέρα σας. Συγγνώμη για την ξαφνική εναλλαγή των εικόνων. Ήταν ένα τεχνικό του δευτερολέπτου θεματάκι. Καλησπέρα λοιπόν σε όλες και όλους τους φίλους της εκπομπής. Δεν μπορώ να περιγράψω τα συναισθήματά μου, είναι η αλήθεια. Θα έλεγα ότι ενοχλήθηκα από τη σημερινή σύνθεση, εμφάνιση, εννοείται το αποτέλεσμα, αλλά ακόμα και ένα τιμητικό αποτέλεσμα με καλή εμφάνιση θα μπορούσα να το καταπιώ. Το σημερινό χάλι όμως έχει προαναγγείλει αλλαγές ο Σλότ. Περίμενα λίγο πιο ελεγχόμενες τις αλλαγές και όχι αυτό το πράγμα που έκοψε την ομάδα στα δύο. Προσπάθησα να δώσει χρόνο σε παίχτες οι οποίοι όντως είχαν μειωμένο χρόνο, και οι τρεις που εμφανίστηκαν στο κέντρο νομίζω ότι σε καμία περίπτωση με το που είδαμε τη σύνθεση δεν περιμέναμε και κάτι καλύτερο, γιατί ξέρουμε και τα καλά τους και τα στραβά τους. Ξέρουμε αν μπορούν να παίξουν σε αυτή την τριάδα, οι τρεις τους δηλαδή, και αν μπορούν να βοηθήσουν την επίθεση. Επίσης είδαμε έναν άφαντο Τζότα, ένα Χάκπο που χαράμιζε τις προσπάθειές του γιατί δεν είχε καμία βοήθεια, έναν Κώστα ο οποίος ταλαιπωρήθηκε από τον Νέτο, είναι η αλήθεια, ένα Τρέντ που έκανε πάρα πολλά λάθη και έκανε κάποιες καλές προσπάθειες για μπροστινές μπαλιές, έξυπνες μπαλιές. Για άλλη μια φορά μας απέδειξε το ότι μπορεί να παίξει στο κέντρο γιατί το έχει αλλά δεν θέλει, προτιμάει τη δεξιά πλευρά για τους δικούς του λόγους, που δεν μας νοιάζει έτσι με τον τουρίστα της Μαδρίτης τι θα κάνει από 1 Ιουλίου που είναι ελεύθερος. Το λέω μήπως αυτό το 1 Ιουλίου πάει προς τη Μαδρίτη και ακουστεί καλά, να το συνηθίσουν δηλαδή το 1 Ιουλίου, γιατί στο Παγκόσμιο Κύπελλο Συλλόγων θα πρέπει να ντάγκα payroll, αλλιώς δεν έχει κοκό. Συνοηθήκαμε Γκέμπελς, εντάξει, κακομαθημένα της UEFA. Κάκιστη λοιπόν απόδοση από τον Τρέντ, παρασύρθηκε στη μετριότητα και ο Κώστας από την άλλη μεριά. Ο Βαν Ντάικ, μην έχοντας τις κατάλληλες βοήθειες, προσπαθούσε να μαζέψει τα αμάζευτα με ένα Κουάνσα που φαίνεται ηλίου φαϊνότερον ότι δεν έχει συνέλθει από το περσινό κακό παιχνίδι που έκανε, μην πω και στα δύο, με τη United, κύπελλο και πρωτάθλημα. Για το κέντρο θα πω ότι ο Ιάπωνας αδικήθηκε πάρα πολύ τόσο από το Sky Sports και το BBC με τη βαθμολογία του, επίοικος απαράδεκτος ο καταποντισμός του, ενώ το Who Score ήταν πολύ τίμιο, τον εμφάνιζε καλύτερο των τριών όπως και ήταν, και η αλλαγή του δεν είχε και κανένα νόημα. Επίσης ο Elliot προσπάθησε σε πολλές περιπτώσεις, χάθηκε είναι η αλήθεια, διότι είχε έναν Κέρτις τραγικά αδιάφορο, μπλαζέ, δηλαδή μερικές φορές ο Κέρτις σου δίνει την αίσθηση ότι εντάξει φίλε, αφού ξέρω μπάλα επίπεδου Μαραντόνα, Πελέ, Ροναλντίνιο, δεν μπορώ να τρέχω κιόλας. Αν ήμουν Σλότ θα του έλεγα, κοίταξε, δεν έχω την απέτηση να σπάσεις το ρεκόρ των 100 μέτρων, αλλά αν το ισοφαρίσεις μπορεί να έχει και μέρος στην ομάδα. Αλλιώς τράβα να κάνεις παρέα στον τουρίστα της Μαδρίτης. Στη Μαδρίτη θέλεις, αν σε θέλει Ρεάλ. Θες διακοπές στην Ήμπιζα, δεν με ενδιαφέρει. Ώρα σου καλή και άρα στα πανιά σου. Το ότι πρέπει να έχουμε κάποιους άκρους στην ομάδα, νομίζω ότι αυτό τον σώζει τον Κέρτις.
Και δεν έχει άλλο λόγο. Δεν έχει κανένα λόγο να είναι στην ομάδα. Δεν προσφέρει τίποτα. Επανελειμμένα το έχω πει ότι το ταλέντο του είναι μέσα στο 10, ίσως και 8, 8,5. Η συνολική του προσφορά στο σύλλογο είναι πολύ κάτω του 5. Anyway, οι αλλαγές βοήθησαν να σουλουπώσουμε λίγο την κατάσταση και πιέσαμε ψηλά. Με το που είδαμε ότι πιέσαμε λίγο ψηλά, άρχισαν να χάνουν οι γηπεδούχοι. Φαίνεται ότι είναι μια ομάδα χωρίς εμπειρία. Φαίνεται ότι είναι μια ομάδα η οποία προσπαθεί να βρει τα πατήματά της και του χρόνου θα είναι καλύτερη, να ξέρετε. Έτσι διαισθάνομαι εγώ. Όμως δεν δικαιολογεί σε καμία περίπτωση το ακριβό ρόστερ που έχουν. Φανήκανε καλοί επειδή εμείς ήμασταν απίστευτα κακοί, και το 2-0 είναι και πλασματική εικόνα. Βέβαια θα μπορούσε να είναι και παραπάνω, θα μπορούσε να είναι όμως και 1-0. Τέλος πάντων, η ουσία είναι ότι σπασμωδικές κινήσεις, ασύνδετη ομάδα, κομμένη στα δύο μέχρι που μπήκαν οι Μακάλιστερ και ο Σομποσλάι και μαζί με τον Μπράντλεϊ ξύπρισαν την ομάδα και μπόρεσαν να έχουν μια πιο εικόνα ομάδας. Γιατί πριν ήταν ένα σκορποχώρι που προσπαθούσε να βρει τον άλλον. Πέρα από τα λάθη του Τρέντ, τα οποία ήταν κάμποσα, ο Κέρθης δηλαδή πραγματικά έκανε κάτι πάσες στο πουθενά. Πολλές φορές προσπάθησε να κάνει ο Τζάρελ, ο Κουάντσα, να ανεβάσει την μπάλα, αλλά ωραία, ανεβαίνεις μέχρι το κέντρο. Πώς το τριπλάρεις? Δεν το βλέπεις ότι σε περικυκλώνουν, ότι σε καταλαβαίνουν ότι είσαι ευκολία και αν δεν σε κόψει ο πρώτος θα σε κόψει ο δεύτερος, θα σε κόψει ο τρίτος? Πιστεύεις θα γλιτώσεις από τόσους παίχτες? Δεν είσαι Μαραντόνα, καλός ή κακός. Δεν είσαι Βαν Ντάικ, δεν είσαι Άλαν Χάνσεν. Για τον Κιέζα είναι ερωτηματικό τι ακριβώς θέλει ο Σλότ να κάνει. Είναι εμφανές ότι δεν είναι παίχτης αγορασμένος με τις οδηγίες του. Δεν τον φέρανε και τον φόρεσανε καπέλο και το δείχνει σε κάθε περίπτωση ότι παιδιά, εμένα δεν μ' αρέσει αυτός ο παίκτης, δεν μου κάνει. Ο οποίος δεν είναι κακός, έχει στοιχεία, έχει αποδείξει σε κάποια παιχνίδια και σε δύσκολα παιχνίδια και σε παιχνίδια που θα είναι και περιοδικά τελειωμένα ότι μπορεί να προσφέρει. Το θέμα είναι να θέλει και ο Ολλανδός, και από ό,τι φαίνεται ο Ολλανδός δεν θέλει. Οπότε καλό θέλει να δούμε τι θα αποφασιστεί. Πάντως, ουδέν κακόν αμυγές καλού. Τι σημαίνει αυτό? Είναι πολύ σημαντικό ότι έγινε αυτή η σύνθεση σήμερα σε ένα παιχνίδι αδιάφορο και δεν κερδόμαστε για τους βαθμούς. Είναι κακό για την εικόνα ενός πρωταθλητή να εμφανίζεται κάτι σαν ομάδα. Απ' την άλλη όμως ελπίζω με αυτή την εικόνα που έδειξε το κέντρο ότι πρώτον ο Κέρτις Τζόουνς δεν έχει κανένα λόγο ύπαρξης σε αυτή την τριάδα, ότι ο ήλιος θα πρέπει να αξιοποιηθεί, διότι σε κάποιες περιπτώσεις είδαμε ενέργειες οι οποίες ήταν καλές, απλά ήταν πολύ λίγες, και τέλος ότι ο Έντο δεν είναι για 5 λεπτά, για 10 λεπτά. Έχει κάποια στοιχεία τα οποία είναι πάρα πολύ χρήσιμα. Έτσι. Είναι μαχητής, κόβει, σπάει την μπάλα με τη μία, πολύ σημαντικό, διότι βοηθάει την ομάδα στο να αντιδράσει γρήγορα, απλά δεν το έχει στην δημιουργία, στην συμμετοχή της στη δημιουργία των φάσεων. Τι να κάνουμε? Δεν μπορείς να έχεις κράμα, ας πούμε, Τζέραρντ με Ροναλντίνιο που είναι πιο φρέσκοι. Δεν γίνεται, δεν πατάχεις όλα. Αυτή η εικόνα, ειδικά την επόμενη Κυριακή με την Arsenal, δεν πρέπει να επαναληφθεί. Για να μην πω ότι είναι απαράδεκτο να επαναληφθεί σε οποιοδήποτε από τα 3 επόμενα παιχνίδια, καθότι θα πρέπει να αποκτηθούν οι 9 βαθμοί κατεπηγόντως, έτσι ώστε να σπάσουμε το φράγμα των 90 βαθμών. Συγγνώμη κιόλας για το τεχνικό θέμα του φόντου. Θα πρέπει οπωσδήποτε να σπάσει το φράγμα των 90 βαθμών για να κλείσουν και μερικά στόματα που λέγανε κουταμάρες. Κάτι περί σύγκρισης ομάδων, κλοπ και βαθμού συγκομιδή και αυτά και εκείνα και τα άλλα, και οι κλασικές μπουρδες. Αυτό που θέλω να πω βασικά είναι άλλη λέξη από μία, αλλά τέλος πάντων, ότι ήταν πολύ χειρότεροι άλλοι. Δεν κατάλαβα δηλαδή. Όταν τερματίσαμε εμείς τέταρτη,
Δεν ήμασταν χειρότεροι από τους άλλους? Πώς πρέπει να το πω δηλαδή αυτό? Έτσι είναι η σεζόν. Ο καλύτερος, ο πιο σταθερός, που έχει διάρκεια, κερδίζει το πρωτάθλημα. Έτσι. Πέρα ότι γίνανε κάποιες παραφωνιούλες, πονηρές, διακριτικές ή ευδιάκριτες ή ξόφθαλμες και απολέσαμε τον τίτλο. Αυτό είναι μια μεγάλη ιστορία και ίσως και άλλη εκπομπής θέμα, το οποίο δεν ξέρω και καν αν αξίζει να το ασχοληθούμε. Εν διάθεση περιπτώσει, η ομάδα παρουσιάστηκε σαν κόκκινη με θεσμένη πολιτεία, αυτό ήταν και ο τίτλος της εκπομπής, και καλό θα είναι να συνέλθει, διότι δεν θέλουμε να δούμε τα καλά του καλοκαιριού του 20 που ως πρωταθλητές αρπάξαμε μια ξεγυρισμένη 4 από τη City. Έτσι. Αυτά. Καλή συνέχεια στο τι κάνετε, καλή εβδομάδα να έχετε, με υγεία, χαρά, προκοπή στις δουλειές σας, και αν και εφόσον βοηθήσει η εβδομάδα, γιατί δουλεύουμε μαζί με έναν φίλο Λιβερπούλ, είναι ένα πολύ δυνατό project, το οποίο θέλει πολλή δουλειά και πολλές συναντήσεις. Οπότε δεν ξέρω κατά πόσο θα τα καταφέρω αυτή την εβδομάδα που έρχεται. Ίσως πριν φύγω για το ταξίδι της τελευταίας αγωνιστικής, να προλάβω να το κάνω το θέμα που έχει πολύ ενδιαφέρον. Αυτά. Καλή συνέχεια στο τι κάνετε. Εννοείται πρέπει να τα σχολεία σας και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν παρέα μου. Να είστε καλά. Γεια σας και χαρά σας.